Γιάννης Χολέβας από την Σχολή Καγιάκ Μετάβαση. Είμαστε ένα εκπαιδευτικό κέντρο του οργανισμού Rescue 3 International Europe, της Διεθνής Ομοσπονδίας Rafting, του Διεθνούς Οργανισμού ICAN για καταβάσεις φαραγγιών, καθώς και του οργανισμού ECSI για πρώτες βοήθειες σε μη αστικό περιβάλλον. Η Μετάβαση είναι ένα εκπαιδευτικό κέντρο το οποίο τα τελευταία 25 χρόνια ασχολείται μόνο με την εκπαίδευση για το περιβάλλον γύρω και μέσα στο νερό. Οι σχολές τις οποίες πραγματοποιούμε είναι σχολές διάσωσης ορμητικών νερών και πλημμυρικών καταστάσεων, είναι σχολές τεχνικής διάσωσης με σκοινιά, σχολές για διάσωση σε περιορισμένο χώρο, σχολές rafting της Διεθνούς Ομοσπονδίας Rafting, σχολές διάσκησης φαραγγιών, δηλαδή canyoning του Διεθνούς Οργανισμού ICAN, καθώς επίσης υλοποιούμε και προγράμματα πρώτων βοηθειών σε μη αστικό περιβάλλον του Ινστιτούτου Emergency Care and Safety. Είμαστε στον ποταμό ΑΟ, στην περιοχή Μπουραζάνη. Κάνουμε σήμερα μία εκπαίδευση για την ειδική μονάδα αντιμετώπισης καταστροφών του πυροσβεστικού σώματος. Η εκπαίδευση λέγεται Σχολή Εκπαιδευτών Χειριστών Φουσκωτών Βαρκών για διάσωση ορμητικά νερά και πλημμύρες. Όλες οι σχολές τις οποίες υλοποιούμε, γενικότερα όλη η εκπαιδευτική μας δραστηριότητα αφορά πιστοποιημένες γνώσεις από διεθνούς ή ευρωπαϊκούς οργανισμούς.